Hello! Σήμερα θα μιλήσουμε για το Tube. Πρωτού ξεκινήσουμε όμως, να ξέρετε πως τριμάρω κάθε Πέμπτη και Κυριακή στις 6 ώρα στο Twitch με το όνομα DMNSP MTG. Θα υπάρξει και link στην περιγραφή, όπως και για όλα τα social που άνοιξα πριν λίγο καιρό. Ρίξτε μια ματιά. Τι είναι το Tube λοιπόν? Το Tube είναι μια συλλογή καρτών που έχουμε επιλέξει και που είτε ανακατεύοντας είτε διαλέγοντας κάρτες στην τύχη, φτιάχνουμε ή boosters ή seal packs για να παίξουμε limited. Αυτή η συλλογή, αν δεν πρόκειται για digital μορφή, συνήθως φυλάσσεται σε ένα μεγάλο κουτί με ίδια sleeves, basic lunch, ίδια sleeves και εδώ, και συνήθως μαζί με ζάρια και tokens. Είναι απόλυτη εμπειρία στο limited, καθώς οι δημιουργοί του προσαρμόζουν τη συλλογή ανάλογα με την επιθυμία τους. Όπως καταλαβαίνετε, μπορεί να περιέχει από απλές κάρτες και συνδυασμούς μέχρι τις πιο δυνατές και πολύπλοκες κάρτες με συνδυασμούς που φτάνουν την πολυπλοκότητα στο μέγιστο. Με αυτόν τον τρόπο το Tube αποτελεί την καλύτερη λύση για μια διασκεδαστική εμπειρία και είναι ότι πιο κοντά σε τραπέζι με την κλασική έννοια, όπου μια παρέα μαζεύεται σε σπίτι γύρω από ένα τραπέζι και παίζει όσο θέλει. Ο βασικός κανόνας του Tube. Δεν υπάρχουν κανόνες. Προφανώς για να ξεκινήσεις, καλό θα ήταν να βασιστείς σε κάποια λίστα με στάνταρ αριθμούς κλπ. Αλλά ο δημιουργός θα καθορίσει τι πρέπει και τι δεν πρέπει. Ίσως το μόνο που δεν αλλάζει σε όλα τα Tubes είναι πως όλες οι κάρτες έχουν τέτοια sleeves. Πάμε όμως να δούμε κάποια πραγματάκια που βοηθάνε να μπει μια τάξη στο Tube. Υπάρχουν διάφορα μεγέθη στο Tube, που οι δύο βασικές διαφορές τους είναι το πόσο άτομα μπορούν να συμμετέχουν και κατά πόσο θέλει ο δημιουργός να υπάρχει ποικιλία στις κάρτες. Δηλαδή, αν τα άτομα που συμμετέχουν είναι μέχρι 8, τότε μια καλή επιλογή είναι το Tube να περιέχει 360 κάρτες. Με αυτόν τον τρόπο, αν βγάλουμε 3 boosters με 15 κάρτες, που είναι και ο συνηθέστερος αριθμός σε ένα booster, για κάθε άτομο, τότε με τα 8 άτομα χρησιμοποιούμε όλες τις κάρτες του Tube χωρίς να μείνει ούτε μία εκτός. Αν συμμετέχουν περισσότεροι, τότε ο αριθμός της κάρτας θα πρέπει να είναι μεγαλύτερος. Παρ' όλα αυτά, το μέγεθος του Tube, αν και υπάρχουν κατηγορίες π.χ. 720, 540 κτλ., διαφέρει πέρα από τα άτομα που παίζουν και προσαρμόζεται επίσης και στην ποικιλία των καρτών. Παραδείγματος χάρη, αν θέλουμε να βλέπουμε περισσότερες διαφορετικές κάρτες κάθε φορά που παίζουμε, τότε μπορούμε να έχουμε μεγαλύτερο Tube και ας παίζουν λιγότερα άτομα. Ωστόσο, εδώ βλέπουμε ένα τυπικό σκελετό σε ένα Tube με 360 κάρτες. Συνήθως στο Tube έχουμε κάθε κάρτα μια φορά. Βέβαια, όπως είπαμε και παραπάνω, αυτό καθορίζεται από τον δημιουργό. Πέρα από το μέγεθος, ένας άλλος σημαντικός παράγοντας είναι το είδος του Tube. Υπάρχουν πολλά είδη που μπορούμε είτε να τα φτιάξουμε προκαθορισμένα από λίστες, είτε να τα προσαρμόσουμε ανάλογα με τις ανάγκες μας. Τα βασικά όμως είδη μπορούμε να πούμε πως είναι τα εξής. Popper. Είναι το Tube όπου έχουμε μόνο commons. Είναι αρκετά διασκεδαστικό και πολύ εύκολο να το φτιάξει ο καθένας. Είναι η καλύτερη λύση για κάποιον που θέλει να φτιάξει πρώτη φορά Tube, καθώς είναι αρκετά οικονομικό και λιγότερο πολύπλοκο από όλα τα άλλα είδη. Peasant. Είναι το Tube που περιέχει μόνο commons και uncommons. Ένα level παραπάνω από το Popper περιέχει συνήθως περισσότερες multicolor κάρτες, αλλά και αυτό είναι εύκολο να φτιαχτεί, οπότε οι νέοι στο Tube δεν θα πρέπει να τα αποκλείουν από τις επιλογές τους. Vintage Power. Σε αυτό το είδος υπάρχουν οι πιο δυνατές κάρτες στο Magic που έχουν τυπωθεί ποτέ. Το συγκεκριμένο είδος περιέχει κάρτες από όλη την ιστορία του Magic. Βέβαια, αν θέλει κάποιος να το φτιάξει χωρίς proxies, θα πρέπει να δώσει μια περιουσία. Custom. Εδώ θα βρούμε όλα τα μη κλασικά είδη με πολύ μεγάλη ποικιλία. Μπορούμε να έχουμε μόνο καλές κάρτες χωρίς να μας νοιάζει το synergy, καλές κάρτες μαζί με αρχέτυπα, μόνο αρχετυπικές κάρτες, μόνο rares, μόνο συγκεκριμένες εκδόσεις ή τον αποκλεισμό συγκεκριμένων εκδόσεων, μόνο mated. Έναν άλλον παράγοντα που καλό θα ήταν να σκεφτούμε είναι η ταχύτητα του Tube μας. Πόσο γρήγορο, mid-range ή αργό θα είναι και πόσο μπορούμε να στηρίξουμε τις επιλογές μας. Όταν θα ξεκινήσουμε να παίζουμε Tube, θα βλέπουμε πολλές κάρτες να περνάνε από μπροστά μας, ανεξάρτητα το rarity τους. Στο Tube δεν έχει νόημα να πάρουμε τις καλύτερες κάρτες σε rarity, αλλά τις καλύτερες κάρτες που θα βοηθήσουν τον deck μας ή αυτό που έχουμε σκεφτεί να φτιάξουμε, σε περίπτωση που δεν έχουμε πάρει ακόμα κάρτες. Π.χ. μια common μπορεί να είναι σημαντικότερη από μια mythic. Αν δεν έχουμε κάρτες που θέλουμε, μια κλασική τακτική είναι τα proxies. Δηλαδή κάρτες που τυπώνουμε ή ζωγραφίζουμε, ή απλώς έχουμε μια άλλη κάρτα που θεωρούμε ότι είναι κάρτα που θα θέλαμε. Ιδάλλως μπορούμε να βάλουμε μια κάρτα που μοιάζει κάπως με εκείνη που θα θέλαμε ή κάνει κάτι που πιστεύουμε πως ταιριάζει. Σταδιακά όμως, οι περισσότεροι βρίσκουν τις σωστές κάρτες και τις αντικαθιστούν. Πολύ σημαντικό βέβαια είναι να έχουμε μια ισορροπία στο Tube μας. Δηλαδή, σωστό curve για το είδος που θέλουμε να παίξουμε, ίδια σε ποσότητα κάρτες για τα χρώματα και τα αρχέτυπά μας και μια σωστή αναλογία σε τέρατα και μαγικά. Με αυτόν τον τρόπο θα είμαστε σίγουροι πως όλοι οι παίχτες θα είναι ευχαριστημένοι και παίζοντας με τον καιρό θα μπορούμε να εντοπίσουμε αν υπάρχει κάποιο χρώμα ή χρώματα και αρχέτυπα που είναι πιο δυνατά ώστε να προσαρμόσουμε την ποιότητα και την ισορροπία. Στην περιγραφή θα παραθέσω μια πολύ χρήσιμη σελίδα για να πάρετε ιδέες και γιατί όχι να φτιάξετε και εσείς το δικό σας Tube και να πειραματιστείτε. Και μια προσωπική γνώμη για το τέλος, μετά από αρκετές δοκιμές κατέληξα στο δικό μου Tube που είναι και περισσότερο αρχετυπικό, χωρίς proxies, μιας και μου αρέσει ο περιορισμός στις δικές μου κάρτες και παραπάνω σκέψη για το τι θα βάλω.
Μπορείτε να ρίξετε μια ματιά στο σύνδεσμο στην περιγραφή και να ντραφτάρετε με bots για να δείτε πώς είναι. Έχουμε καιρό να προσθέσουμε κάρτες, αλλά ελπίζω να μην σας αποτρέψει κάτι τέτοιο. Οποιαδήποτε παρατήρηση στα σχόλια είναι καλοδεχούμενη. Με αυτό το βίντεο κλείνει και ο κύκλος για τους γενικούς οδηγούς στο Magic. Από εδώ και πέρα θα βγάζω μόνο για καινούριες στάνταρ εκδόσεις, πάντα από το πρίσμα του Limited. Αν σας άρεσε λοιπόν το βίντεο, μπορείτε να κάνετε like, subscribe όσοι δεν έχετε κάνει και comment για ό,τι θέλετε να σχολιάσετε. See you soon!